Λοιπόν, το λόγο που ξεκαθαρίζει εδώ. Δεν ασχοληθώ με το κάθε μυρωτερατή που να κάνει κανάλια για εμένα και τους γνωστούς. Εννοώ φίλους, κολλητούς κλπ. Επειδή έχει πάρει πολλές φάτσες, ναι, έχει πάρει το γονιό του πάνω, έχει πάρει της μάνας μου, έχει πάρει του τώρα να πούμε, και έχει πάρει πολλές φάτσες. Να θέλετε κάτι. Σας γράφω εδώ πέρα. Μην κάνω την ανακοίνηση τώρα και δεν θέλω. Οπότε είμαι σε κανάλια του κύριε Beef. Δεν θα ξαναγραφτώ μαζί σου, όντως τώρα τελευταία φορά που ασχολήθηκα μαζί σου. Γιατί όσο ασχολούμαι, τόσο συνεχίσεις και εσύ. Δεν θα ασχοληθώ με σένα, επειδή έχεις κουράσει υπερβολικά. Έτσι, μέχρι στιγμής πάνω από 100-200 κανάλια τα έχεις γράψει περισσότερα, αλλά τέλος πάντων. Και άμα κάνεις διαγραφή, ευχαριστούμε να βάζεις διαγραφές τουλάχιστον. Δηλαδή που με κατέβαζες, δεν ξέρω και εγώ τι κάνεις. Ευχαριστούμε που με σε προτάρεις με τον κακό τρόπο. Αυτά. Καληνύχτα και καλημέρα. Εκτός από σένα, δεν θα ασχοληθώ ποτέ μαζί σου. Τελεία και παύλα. Αυτά. Bye.